Σήμερα, καλή δύναμη, ανοίξτε ραδιοφωνάκια. Κυρίες και κύριοι, σήμερα γιορτάζουμε την επέτειο του Πολυτεχνείου. Την εξέγερση των νέων κατά της Χούντας των συνταγματαρχών. 43 χρόνια από τότε. Από εκείνη τη νύχτα που έζησα στο χώρο του Πολυτεχνείου, εγώ και άλλοι συνάδελφοι, από εκείνη τη νύχτα που οδήγησε στην ανατροπή του δικτάτορα Παπαδόπουλου και στη συνέχεια στην ανατροπή του Μακαρίου, στην εισβολή του Αττήλα και στη διχοτόμηση του υπέροχου νησιού της Αφροδίτης, τμήματος του ελληνισμού. Που έχω τιτλοφορήσει το τέλος των ψευδαισθήσεων και με αφορμή την επέτειο αυτή να πω δύο λόγια. Η εξέγερση του Πολυτεχνείου έγινε γιατί την άφησε να γίνει η Χούντα. Την άφησε να γίνουν οι μυστικές υπηρεσίες. Άφησαν πρώτα να συγκεντρωθεί ο κόσμος καλά στο Πολυτεχνείο. Άφησαν χωρίς την παρουσία αστυνομικών δυνάμεων να συγκεντρωθεί πολύς κόσμος στο εσωτερικό του Πολυτεχνείου, όλοι αγανακτισμένοι και δημοκράτες νεαροί. Άφησαν τον κόσμο από τις γειτονιές να πιστέψει ότι μπορούσε να προσεγγίσει το χώρο του Πολυτεχνείου. Την ίδια ώρα αυτοκίνητα της ΚΙΠ, τότε ΚΙΠ ΝΙΝΕΙΠ, που είχαν τρύπες στα πατώματα, πετούσαν προκηρύξεις εμπριστικού περιεχομένου σε διάφορα σημεία των Αθηνών. Κάτω η Χούντα, κάτω η κυβέρνηση των συνταγματαρχών. Το έζησα μαζί με τον συνάδελφο Σταματόπουλο στο ύψος του Ίκα στην οδό Πειραιώς, όταν περιπολικό της αστυνομίας, το πλήρωμα περιπολικού συνομιλούσε με το πλήρωμα ΙΧ, που μόλις έφυγε από το περιπολικό, από πίσω του άφηνε προκηρύξεις. Η έσω Χούντα, αυτή που ήθελε να ανατρέψει τον Παπαδόπουλο, η Χούντα Ιωαννίδη, του συνεργαζόμενου με τις μυστικές υπηρεσίες, τους Ελληνοαμερικανούς πράκτορες των Αθηνών, με τον James Potts, τον George Καλογερά, τον Νίκο Κοντοβράκη και άλλους. Ήθελαν οπωσδήποτε αίμα, φίλες και φίλοι. Σε προηγούμενη κατάληψη του Πολυτεχνείου, ο αποβιώσας πρόσφατα Πατακός έδωσε εντολή στην αστυνομία και εκενώθηκε το Πολυτεχνείο μέσα σε 2 ώρες. Το έζησα από κοντά. Δεν πρόλαβαν οι νέοι να μπουν μέσα. Η στιγνή βία εκένωσε το Πολυτεχνείο αμέσως. Την εποχή που έγινε το τριήμερο, το περίφημο τριήμερο του Πολυτεχνείου, δόθηκαν οδηγίες να μην πλησιάσουν αστυνομικές δυνάμεις. Δόθηκαν οδηγίες και από τον προτιθέμενο να πολιτευθεί και έχοντα όλους τους τίτλους, ήταν πρόεδρος της Δημοκρατίας, ήταν μόνο αρχιεπίσκοπος, δεν ήτανε, όλα ήτανε, Γεώργιος Παπαδόπουλος. Με τα 3 φρούρια, στην Πάρνηθα, στο Ψυχικό και στο Λαγονίσι. 3 σπίτια είχε με τη Δέσποινα. Η Χούντα του άφρονα, παράφρονα και συνεργαζόμενου με μυστικές υπηρεσίες
Δημήτρη Ιωαννίδη ήθελε αίμα προκειμένου να ανατρέψει τον αδελφό Παπαδόπουλο, σε εισαγωγικά αδελφό του Ιωαννίδη. Έτσι άφησαν τον κόσμο να συγκεντρωθεί να γίνει πολύς, μέχρι του σημείου να κυλήσουν τα άρματα στην Αθήνα και να τη ζώσουν. Έπρεπε να γίνει αυτό. Ο Παπαδόπουλος είχε αρνηθεί τη διέλευση αεροσκαφών στον πόλεμο του Γιόμ Κιπούρ, στον πόλεμο των 6 ημερών στη Χερσόνησο του Σινά. Ήταν άχρηστος πλέον, πονηρός ο δικτάτορας, αν και σύνδεσμος της ΚΙΠ τον καιρό που ήταν συνταγματάρχης με τη CIA και τις υπηρεσίες πληροφοριών. Ξέρετε γιατί ο Παπαδόπουλος είχε τις θετικές απόψεις και τις στάσεις του αμερικανικού παράγοντα και γιατί έγινε αποδεκτός όταν πρόλαβε τους στρατηγούς? Γιατί ως διευθυντής ασφαλείας της Κεντρικής Υπηρεσίας Πληροφοριών κινητοποίησε άμεσα στην κρίση της Κούβας τον ελληνικό στρατό ως τμήμα του ΝΑΤΟ. Κινητοποίησε τόσο άμεσα τον ελληνικό στρατό, ο άνθρωπος που έβαλε ζάχαρη στα τάγκς, ώστε οι Αμερικανοί τον έκαναν ως διευθυντή ασφαλείας της ΚΙΠ σύνδεσμο με την Αμερικανική Υπηρεσία Πληροφοριών. Ο Παπαδόπουλος, φίλες και φίλοι, γιατί πρέπει να τα λέμε όλα, υπήρξε ταγματασφαλίτης, υπηρέτησε στα τάγματα ασφαλείας συνεργαζόμενος με τους Γερμανούς στην περίοδο υπολοχαγός, στην περίοδο της κατοχής. Ο Κουρκουλάκος στη σελίδα 49 του βιβλίου του «Τα τάγματα ασφαλείας» αναφέρει ότι εγένετο συγκομιδή σιτηρών στην περιοχή Αχαΐας υπέρ των γερμανικών ενόπλων δυνάμεων υπό την επίβλεψη του υπολοχαγού Γεωργίου Παπαδοπούλου. Πέραν αυτού πρέπει να σας πω και ορισμένα άλλα πράγματα. Αμέσως μετά την κατοχή υπήρξε νόμος που έλεγε ότι οι προσερχόμενοι αξιωματικοί ή επανερχόμενοι στον ελληνικό στρατό έπρεπε να δηλώσουν που υπηρέτησαν κατά τη διάρκεια της κατοχής, αν ήταν στη Μέση Ανατολή ή όπου αλλού όταν διαλύθηκε ο στρατός μετά την διάσπαση των συνόρων της αμυντικής μας γραμμής. Ο Παπαδόπουλος βρέθηκε να είναι στην αρχή αν θυμάμαι καλά, υπασπιστής του Κατσότα. Στη συνέχεια, ο δημιουργός της ζάχαρης στα ρεζερβουάρ της βενζίνης των τάγκς στον Εύρο, αυτός την έριξε, έγινε διευθυντής ασφαλείας της ΚΙΠ και στη συνέχεια πρόλαβε τους στρατηγούς. Έπρεπε όμως να ανατραπεί, γιατί ο πονηρός δικτάτορας δεν επέτρεψε τη διέλευση ανεφοδιασμού κατά τον πόλεμο του Γιόμ Κιπούρ, όταν οι Εβραίοι μάχονταν το σύνολο των Αράβων. Ο Ιωαννίδης εδώ στην Αθήνα είχε συγγενή το Ζακ Αλασδράκη, ο οποίος είχε παντρευτεί την αδελφή του, γιατρός των Αθηνών, χειρουργός, ιδιοκτήτης της κλινικής Κιανού Σταυρός. Εξέχον μέλος, πολύ καλός γιατρός και μέλος εδώ της εβραϊκής κοινότητας. Ο Αλασδράκης και οι Αμερικανοί έπεισαν τον Ιωαννίδη να ανατρέψουν τον κάστρο της Μεσογείου, έτσι τον έλεγαν, το Μακάριο, ο οποίος θεωρείται από αυτούς και Βρετανός πράκτορας. Ότι τον πήγανε δηλαδή οι Βρετανοί, τον κουρέψαν σε ηχέλες, τον κάνανε ήρωα και τον επαναφέρανε ως πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας και αρχιεπίσκοπο. Έτσι έλεγαν. Έλεγαν όμως κάστρο της Μεσογείου επειδή είχε τη στήριξη του ΑΚΕΛ, των κομμουνιστών της Κύπρου. Οργάνωσαν πραξικόπημα στην Κύπρο, το οποίο ήξεραν όλοι. Οι Βρετανοί, οι Αμερικανοί που το οργάνωσαν μαζί με τον Ιωαννίδη, οι Τούρκοι, οι πάντες.
ήξεραν ότι πρόκειται να ανατραπεί, να επιχειρηθεί ανατροπή και δολοφονία του Μακαρίου. Δημιουργήθηκαν συνθήκες στην αρχή, εικόνες αίματος σε βάρος Τουρκοκυπρίων, οι οποίες διέρεαν σε όλο το διεθνή τύπο. Η χειρότερη εικόνα που κυκλοφόρησε σε όλα τα βρετανικά ταμπλόιτ ήταν η Τουρκοκύπρια σφαγμένη μαζί με τα παιδιά της μέσα στο λουτρό της, μέσα στο μπάνιο της, στην επιχείρηση της Κοφινούς, έτσι λεγότανε. Τα θυμάμαι, τα έζησα από κοντά. Οι εθνικοπαράφρονες των Αθηνών, όλοι αυτοί οι εθνικοπαράφρονες, οι χουντέοι, οι φασίστες, που πίστεψαν ότι μπορούσαν να ενώσουν την Κυπριακή Δημοκρατία, την Κύπρο, η οποία είχε 2 sovereign bases επάνω, 2 βρετανικές βάσεις και τουρκοκυπριακή κοινότητα, επιχείρησαν να ανατρέψουν, για την ακρίβεια να δολοφονήσουν, ισοπεδώνοντας το προεδρικό μέγαρο της Λευκωσίας, το Μακάριο. Πιτσούλα ο Μακάριος, όπως μου αφηγήθηκε ο αστυνόμος διοικητής της Κυπριακής Υπηρεσίας Πληροφοριών. Καλή του, δεν είναι καλή του ώρα, πρέπει να έχει πεθάνει από έμφραγμα, όπως έχω μάθει. Είχε, όπως μου είπε, αυτά τα άκουσα μέσα στην Κυπριακή ΚΙΠ, είχε άγγελο Κυρίου, τον προειδοποίησαν. Έτσι λοιπόν έφυγε από μία μυστική πόρτα του Προεδρικού Μεγάρου, έφυγε εγκαίρος για την ακρίβεια και κατευθύνθηκε στη Βρετανική βάση, όπου οι Βρετανοί τον μετήγαγαν στη Μάλτα αρχικά και μετά στο Λονδίνο. Ο Μακάριος ζήτησε την επέμβαση του Ατήλα, ζήτησε την επέμβαση εγκυτριών δυνάμεων. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εδώ στην Αθήνα προηγήθηκε το Πολυτεχνείο. Ο Ιωαννίδης έπρεπε να βγάλει από τη μέση τον Παπαδόπουλο. Άφησε όλο τον κόσμο, μαζεύτηκε στο Πολυτεχνείο, κατέβασε τα άρματα. Δολοφονήθηκαν, αν θυμάμαι καλά, γιατί τις φωτογραφίες τις συγκέντρωσα από τα σπίτια και τις δημοσίευσα στο περιοδικό Επίκαιρα του Πουρνάρα. Πρέπει να έχουν δολοφονηθεί 23-24 άτομα. Δολοφονήθηκαν έξω από το χώρο του Πολυτεχνείου, από ακροβολιστές της επταετίας, της Χούντας. Από ακροβολιστές. Μερικοί από αυτούς στερίστηκαν από τα τάγκς, όπως ένας φακύρης σε εισαγωγικά, ένας μάγος που με το παιδάκι του περπατούσε στην Αχαρνών και το παιδάκι ξαφνικά που τον κρατούσε από το χέρι τον είδε να κόβεται στη μέση από ρηπή άρματος, που θεώρησαν οι φαντάροι του ότι τους προκάλεσε με νοήματα, με χειρονομίες. Κυρίες και κύριοι, ο Παπαδόπουλος οδηγήθηκε στο Λαγονίσι και παρέμεινε κατοίκον κρατούμενος για να μπορέσει ο Ιωαννίδης, ο οποίος συνεδρίαζε και έφτιαχνε την επιχείρηση Αλέξανδρος, έτσι την ονόμασαν, στο χειρουργείο του Κιανού Σταυρού, απέναντι από την Αμερικανική πρεσβεία. Ο ηλίθιος, ο κολλασμένος, ο άφρον, επιχείρησε, βομβάρδισε, η Ελδίκ βομβάρδισε το Προεδρικό Μέγαρο και εγκατέστησε, ενώ ο Μακάριος κατευθυνόταν προς το Λονδίνο, εγκατέστησε το Σαμψόν. Μετά τον Ατήλα τον συνάντησα στο σπίτι που διατηρούσε εδώ στους πρόποδες του Λυκαβητού και ο Νίκος Σαμψόν μου είπε διάφορα. Μου είπε ότι το δέχτηκε μετά από πίεση, επειδή κανείς δεν ήθελε να κρατήσει την προεδρία εκεί στην Κύπρο. Ήταν ο πρόεδρος των 6 ημερών. Πόσο έμεινε? 7 ημέρες έμεινε. Αν θυμάμαι καλά, έχω συγκρατήσει διάφορες λεπτομέρειες παρά το ζάχαρό μου. Πρέπει να σας πω ότι οι ηλίθιοι των Αθηνών δημιούργησαν την εθνική καταστροφή επειδή και τότε υπήρχαν ψευδαισθήσεις. Επειδή και τότε πίστευαν ότι θα ενώσουν την Κύπρο με την Ελλάδα χωρίς να ρωτήσουν τις ξένες δυνάμεις. Η Κύπρος κόπηκε ακριβώς εκεί που είχε προγραμματίσει ο διεθνής παράγων. Στο 33 περίπου τα 100. Πρέπει να είναι 33 ή λίγο παραπάνω.
Υπήρξε τεράστια προδοσία. Υπάρχει ο φάκελος της Κύπρου, δεν ξέρω αν ο Καμένος θα τον δώσει. Ένα τμήμα του είχα δημοσιεύσει στη βραδινή του Αθανασιάδη. Υπήρξε τεράστια προδοσία, ακόμη και κατά την εισβολή. Ευλήθησαν Έλληνες αξιωματικοί εκ των όπισθεν στις πλάτες. Το Πολυτεχνείο, φίλες και φίλοι, έφερε την απελευθέρωση στην Ελλάδα, αφού προηγήθηκε όμως η Εθνική Συμφορά στην Κύπρο. Ο Κίσιγκερ κοιμότανε, μαζί με την Άνση, αν θυμάμαι καλά το όνομά της, τη γυναίκα του, όταν δέχτηκε ένα τηλεφώνημα από δημοσιογράφο που τον ρώτησε τι γίνεται κάτω στην Αθήνα και του είπε: νομίζω θα αλλάξει η κυβέρνηση τις επόμενες ώρες. Έτσι μας έχουν. Νομίζω ότι θα αλλάξει η κυβέρνηση τις επόμενες ώρες. Και τότε υπήρχαν ψευδαισθήσεις από άφρονες, ηλίθιους, φασίστες που δεν καταλάβαιναν ότι μετήχαν επιχείρηση εναντίον του έθνους. Η Τουρκία είπε ότι ποδοπατήθηκε η περίφημη συνθήκη και το θέμα των εγκυτριών δυνάμεων. Είπε ότι δηλαδή ότι ανετράπη συνταγματική τάξη στην Κύπρο. Και με το επιχείρημα αυτό αφέθηκε από όλες τις δυνάμεις να αποβιβαστεί στην Κύπρο. Να αποβιβάσει αρμάδα και να ρίξει αλεξιπτωτιστές. Γι' αυτό τρέμω στην ιδέα μιας νέας αποσταθεροποίησης και ενός νέου προγεφυρώματος σε κάποια ελληνική περιοχή. Ο τρελός Ιωαννίδης, ο φασίστας, οι εθνικοπαρανοϊκοί των Αθηνών έπεσαν στη λούμπα, έπεσαν στην παγίδα που τους έστησαν. Το Πολυτεχνείο σας σήμερα, όπως θυμάμαι, προσέξτε, ήθελαν αίμα, ήθελαν να σκοτωθεί κόσμος, να ρίξουν το αίμα πάνω στον Παπαδόπουλο, να τον συλλάβουν τον Παπαδόπουλο, να τον οδηγήσουν να αναλάβει ο Ανίδης Ανδρουτσόπουλος, μιλάμε για πιόνια μυστικών υπηρεσιών, για να πάνε να ρίξουν το Μακάριο, και από εκεί και πέρα το υπόλοιπο τμήμα του σχεδίου το ήξεραν μόνο οι ξένοι. Δηλαδή ότι θα επέμβει ο Ετζεβίτ και ο Ατήλας. Αυτή είναι η πραγματικότητα, φίλες και φίλοι. Το Πολυτεχνείο πράγματι ήταν μια ηρωική πνοή. Ήταν μια ηρωική εξέγερση νέων ανθρώπων που δεν ήθελαν άλλο να βλέπουν την ομή βία της δικτατορίας και της τυραννίας στην Ελλάδα. Καλά έκανες και έβαλες αυτό το κομμάτι. Κυρίες και κύριοι, εκεί στο Πολυτεχνείο την ιστορία του την έγραψαν ανώνυμοι. Δεν θέλω να αναφέρω όλα τα ονόματα. Την έγραψαν παιδιά της αριστεράς και της δεξιάς. Παιδιά που αργότερα ήρθαν στη βραδινή του Αθανασιάδη και έφεραν την αιματοβαμμένη σημαία του Πολυτεχνείου εκεί, διπλωμένη. Άνθρωποι που δεν είναι στην επικαιρότητα, δεν είναι πολιτικοί. Άνθρωποι που μετά τη μεταπολίτευση έμειναν απ' έξω. Κάποιοι άλλοι αξιοποίησαν τη συμμετοχή τους στο Πολυτεχνείο. Δεν θα πω και εδώ ονόματα. Έγιναν πολιτικοί, πήραν θέσεις, έγιναν υπουργοί, αξιοποίησαν την αντίσταση. Ανώνυμοι έμειναν όσοι πέστησαν φάλαγγα στην ασφάλεια, όσοι πέρασαν, οι περισσότεροι τουλάχιστον, από την ΕΣΑ, όσοι τους υποδεχθήκαμε στη Ραφίνα όταν έφτασαν από τα Ξερονήσια. Οι ανώνυμοι έμειναν ανώνυμοι. Ήρωες όπως ο Μουστακλής και άλλοι τους θυμούνται λίγο σήμερα. Συνεχίζονται οι αντιαμερικανικές πορείες, ενώ ταυτόχρονα ζητάμε γονιπετής. Αυτή είναι η αλήθεια, και κλιπαρούμε στις Ηνωμένες Πολιτείες για βοήθεια κάθε φορά που οι Γερμανοί σφίγγουν το βρόχο, τον οικονομικό βρόχο, στην κοινωνία των Ελλήνων.
ψευδαισθήσεις όμως συνεχίζονται. Είμαστε μικροί, είμαστε λίγοι. Είμαστε μικροί σε έκταση και πολύ μεγάλοι σε ανοησία και βλακεία. Πολύ έτοιμοι για προδοσίες, πανέτοιμοι για υποχωρήσεις και ναι στη Βουλή, κουτσουλιά στο χάρτη, πελώρι όταν πρόκειται να υποχωρήσουμε να πούμε ναι. Χώρος ιστορικός, Λύκνο, αλλά και αυλή θαυμάτων ψευδαισθήσεων. Την Κύπρο την πουλήσαμε εμείς. Κανένας Αμερικανός ή Βρετανός ή οποιοσδήποτε άλλος δεν θα μπορούσε να τη διχοτομήσει, ούτε ο Τούρκος, αν δεν την πουλούσαμε εμείς. Ξέρετε τι μου έχει μείνει στα 68 μου από τότε? Το βράδυ που γύρισα στη Βραδινή ήταν κλειστή η εφημερίδα. Ο Ιαννίδης είχε βάλει λουκέτο. Ένα τεράστιο λουκέτο στην πόρτα. Η στρατιωτική διοίκηση μας επέτρεψε να το βγάλουμε. Ο Αθανασιάδης, Θεός χωρέστον, έδινε το μισό μισθό σε όλο το προσωπικό, ενώ ήταν κλειστή η εφημερίδα. Άλλοι εκδότες, άλλα ήθη. Ο πρόσφυγας, όπως τον έλεγα, γιατί ήταν από την Κωνσταντινούπολη, ήταν άντρας. Άντρας, σφιχτός εργοδότης, κύριος, gentleman. Αυτό που θυμάμαι ήταν όταν μπήκα, έκλαιγαν όλοι μες στην αίθουσα. Έκλαιγαν όλοι. Εγώ περπατούσα κάποια στιγμή στην Πολυκλινική μαζί με το συγχωρεμένο τον Γιώργο τον Καράγιοργα, έναν υπέροχο ρεπόρτερ βετεράνο του πολέμου της Κορέας. Όταν γύρισα είδα την Κουντούνα να κλαίει, τη Δήμητρα, την Έμη την Πανάγου, το συγχωρεμένο τον Αλέκο τον Μάλι. Έκλαιγαν στα γραφεία της Βραδινής. Εγώ ήμουνα ένα περίεργο παιδί. Τώρα βέβαια με το ζάχαρο έχω γίνει πιο ευαίσθητος. Ήμουνα σκληρόπετσο παιδί, με τις ευαισθησίες του. Είχα συγκεντρώσει εικόνες, μπήκα μέσα και τα χάσα. Τα χάσα. Έκλαιγαν όλοι. Τι άλλο θυμάμαι? Το γενικό κρατικό. Εκεί που είδα μια φιλενάδα μου, μια γυναικάρα που την είχα γκόμενα, να μπαίνει με σφαίρα στη Γάμπα. Η φίλη μου τη Φωτεινή. Μια κούκλα. Είχα πάει εκεί. Ήταν ο Μπουκλάκος τότε, διοικητής. Μπήκα μέσα και φώναζα για να μην φάω καμιά σφαλιάρα. Πέφταν σφαλιάρες από εδώ και από εκεί. Αστυνομικός συντάκτης έλεγα, αστυνομικός συντάκτης. Με ξέρανε. Ήμουν αδιαπιστευμένος σε όλες τις υπηρεσίες επιχούντας. Και εκείνη την ώρα, τι θυμάμαι, τη Φωτεινή θυμάμαι. Είναι κάρα, κούκλα. Ξανθιά με μπούκλες, μικρές. Ωραία μαλλιά. Έτρεχε αίμα από το πόδι της. Της φερόντουσαν σκιά από ό,τι θυμάμαι. Ήταν σε ένα καροτσάκι, σε μια καρέκλα από αυτές. Και εγώ δεν μπορούσα να πω τίποτα. Δεν μπορούσα να πω τίποτα. Ήμουν αδειλός.
Δεν μπορούσα να πω τίποτα. Σε μια γυναίκα που πριν από 3 εβδομάδες είχα κάνει έρωτα μαζί της. Κούνησα το κεφάλι μου. Δεν μου είπε τίποτα. Τι θυμάμαι, λέω. Θυμάμαι που έτρεχα με τον Τάσο Σταματόπουλο σταδίου πριν φτάσω στο Ελληνικό Κρατικό. Και ο Τάσος ήταν αστυνομική. Μπροστά στην παλιά διεύθυνση αστυνομίας την έδειχνε το άγαλμα του Κολοκοτρώνη με το δάχτυλο. Και λέει ο αστυνομικός, ποιος είσαι εσύ, του λέει του Τάσου. Λέει δημοσιογράφος και του δίνει ένα χαστούκι. Βία, τυραννία. Κυρίες και κύριοι, η χώρα αυτή είναι πολύ όμορφη και ταυτόχρονα ιδιαίτερα δηλητηριώδης. Οι Έλληνες ως φιλοί έχουν πολλά προτερήματα, αλλά έχουν μερικά ελαττώματα τα οποία είναι θανάσιμα, τα οποία είναι απάνθρωπα, τα οποία είναι ανθρωποφαγικά. Στην Ελλάδα, ως μικρή χώρα, είχαμε πολιτικούς που θεωρούσαν καθήκον τους να είναι εξαρτημένοι από πρεσβείες και ξένες κυβερνήσεις. Ως ένα σημείο είναι κατανοητό σε μια μικρή χώρα που ήταν μονίμως δανεισμένη. Από ένα σημείο και μετά είναι αδιανόητο. Πολλές φορές σκέφτομαι ότι κάποια πράγματα που είναι οι δικές μου εκδοχές πρέπει κάπου να τις καταγράψω. Θα μου πείτε γιατί δεν το κάνεις, βαριέσαι ρε τεμπέλη. Δεν ξέρω γιατί. Καμιά φορά σκέφτομαι ότι θα προσθέσω δηλητήριο. Θα βάλω κι άλλη τοξίνη. Σε αυτή που ξέρουμε και αισθανόμαστε. Τοξίνη μεγάλη. Σήμερα θα πάτε όλοι στην πορεία του Πολυτεχνείου. Όχι γιατί πρέπει να έχετε οπωσδήποτε αντιαμερικανική διάθεση, αλλά γιατί πρέπει να τιμήσετε 23-24 ανθρώπους, δεν θυμάμαι τον αριθμό τους, που έπεσαν νεκροί από πυροβόλα όπλα. Θα πρέπει να τιμήσετε κάποιους ανώνυμους που έφαγαν ένα κάρο ξύλο στην ασφάλεια. Θα πρέπει να τιμήσετε ανώνυμους που δεν έγιναν πολιτικοί, που πήγαν εξορία. Θα πρέπει να τιμήσετε ανώνυμους που δεν έγιναν, δεν κέρδισαν τίποτα αργότερα μετά τη μεταπολίτευση, που κρύφτηκαν στην ανωνυμία τους, στη σιωπή και στην υπερηφάνειά τους. Θα πάτε όλοι στην πορεία του Πολυτεχνείου. Η πορεία αυτή δεν πρέπει και δεν έπρεπε να είναι ποτέ ούτε αριστερή ούτε δεξιά. Έπρεπε να είναι πορεία πανεθνική, που να διεξάγεται ειρηνικά, ήρεμα, να καταλήγει κάπου ηρέμος και να διαλύεται. Ως τιμή, ως μεγάλη τιμή σε εκείνη την ημέρα. Εκείνη η μέρα ήταν η μέρα των νέων, αλλά και η μαύρη μέρα των μυστικών υπηρεσιών. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κυρίες και κύριοι, στο τέλος των ψευδαισθήσεων, 43 χρόνια από τότε.